Όχι ρε, μάλλον χάλια είναι ρε. Γκοπρίδιος. Όχι, μάλλον χάλια είναι. Κοίτα να δεις τώρα πως έχει η δουλίτσα. Πού τα ρούχα. Λοιπόν, για πάμε δουλίτσα λίγο. Πάρε οι τζέτες. Για πάμε λίγο. Από την Κρήτη. Τι φτιάξε κύριε. Και από την Πανιού. Έλα τα κρεμμύδια. Πώς είστε. Πώς είστε. Έλα εντάξει, ήτανε Πάμε. η περίσταση το... Ρε μαλάκα, να κάνω. Παιδιά που γλιστράει. Κότα ρε. Είναι να το πες και το αμάξι. Παιδιά, χαλαρώστε. Κόφτε τις μαλακίες και πηγαίνετε από το χιόνι. Όχι ρε, πάμε ρε. Ελάτε άκρη, ελάτε άκρη. Ελάτε από εδώ στη μέση. Μην γλιστρήσετε. Παιδιά, σταθερά βήμα. Κόφτε τις μαλακίες και διψώ θα φτάσετε. Ναι, να το κάνουμε δεν θα πέσουμε. Εν τω μεταξύ δεν γλιστράει τόσο πολύ. Ναι ρε. Δεν γλιστράει ρε, απλά να κατευθείαν κάτω. Και βαστάει. Να σου πω κάτι, έχει χαθεί ο δρόμος Δεν γλιστράει ρε. Έχει γίνει ένα. Έχει χαθεί ο δρόμος Θέλαμε να βάλουμε και τα αμάξι. Κάποτε υπήρχε δρόμος εδώ υποτίθεται. Θέλεις καρμπόν να ξέρεις. Έλα. Γαμάτο είναι. Αλήθεια. Δεν καταλαβαίνω. Κοίτα εδώ πως το κάνανε ρε. Κρίμα. Κοίτα εδώ. Εδώ λειτουργούσε κανονικά. Είχε μια ξυλόσομπα. Τα σπάσαν όλα ρε. Τα ζώα. Κοίτα εδώ τι κάνανε ρε. Ήταν τέλειο, κοίτα πάντα ρε. Πήγαινε λίγο μπροστά. Μία στα δύο. Όπα! Κοίτα εδώ! Μέτρα ξάπλα. Κοίτα εδώ ρε! Μπήκα μέσα ρε! Μπήκα μέσα ρε μαλάκα! Ωραίο μονοπάτι βρήκαμε ρε! Τι έβα και σένα Γιώργο!
Τρέχα λίγο, τρέχα. Έλα, επόμενο. Ναι ρε, θα φτάσουμε. Περίμενε. Κορυφή εκεί. Όχι, έχει άλλο εκεί. Πιο πάνω από εκείνα. Εκεί θα πάμε. Πάμε. Δεν το έχουμε λες. Άνετα. Μαλάκα, ούτε κρύο έχει τρελό. Δεν έχει και δεν φυσάει. Πάλι καλά. Κοίταξε, άκουσε με λίγο. Λογικά πάει ρε. Σχεδόν φτάσαμε. Ούτε στην αρχή δεν είμαστε. Συνέχεια. Το μονοπάτι πάει από εδώ ρε. Πάει από εδώ το μονοπάτι ρε. Περίμενε. Πρέπει να έχω πλάνα. Όχι ρε γαμώτο. Τελεβίντε. Σφύρωσε πάλι μου, μαλάκα. Ωπα, κάτσε και εμένα. Γύρισε το πόδι σου. Σφήνωσε. Περίμενε. Περίμενε, σε βγάλει. Το πόδι και με κάτι. Δες εδώ το χώρο το εδώ. Λοιπόν, περίμενε. Ωραία πάει. Θα φτάσουμε κορυφή ρε. Κάπου εδώ ένα ζωάκι είναι. Ή πολλά. Θα το ανακαλύψουμε σε λίγο. Έχεις δει το The Grey με τον Liam Neeson. Στο τέλος παλεύει. Κάτσε και κοιμήσου. Μη σηκώνεσαι στον καναπέ, ξάπλα. Τηλεορασούλα, πίτσα, πιταγή. Τι κάνει? Πού πήγε? Περίμενε! Κάτσε ρε μαλάκα, σε προλάβω. Κάτσε να σε προλάβω. Εγώ τον πρόλαβα πάντως. Καμάτο. Και εδώ είμαστε κάπου μέσα στη Δύρφη. Προσπαθούμε να βρούμε το μονοπάτι γιατί δεν φαίνεται τίποτα. Οπότε, αν δεν το βρίσκεις, φτιάχνεις μόνος σου. Να δοκιμάσεις. Για κανένα λόγο, ούτε για πλάκα. Περίμενε. Γιατί μπορούμε να ανέβουμε. Περίμενε να βρούμε τρόπο. Ναι, δεν γίνεται. Δεν πατάω, να ξέρεις. Θα πατήσω. Θα πατήσεις. Περίμενε. Γιώργο, πήγαινε κοντά. Ρε, πήγαινε κοντά εκεί να δεις. Ας πω εγώ την ανηφορά. Ναι, πήγαινε. Δεν πάει ρε. Ναι, δεν πάει. Βρήκαμε σταθερό, Κόβε εσύ και θες να σου δώσω το δικό μου που έχει μικρότερο τέτοιο να κόβεις. Γιώργο, Κοίτα. μιλάω. Κοίτα το. Ναι, αυτό. Πραγματικά. Επειδή αυτό είναι πιο μικρό έτσι. Τσέκαρε τώρα. Πρώτα ανέβουμε ξανά. Έλα, σιγά λεπτό. Ναι ρε, είναι φοβέρι Κοπή πίτα. Καλέτε σε μαλάκα, κάνετε κατολίστηση εδώ πέρα τώρα. Άρχισε η Να μας νοστιβάδα. βρουν ποτέ. Και ο νοστιβάδα θα έρθει. Πάλι καλά, έχω πάρει και τον Garmin μαζί, το έχω στο σάκο. Εσείς Θα πατήστε, εκπέμπει πατήστε. σως. Εδώ έχω φτιάξει. Ναι, όχι. Καταρχήν είναι. Είσαι καλά! Λοιπόν, Δεν απαντάει. Ένα, Καλό. μπράβο. Δεν απαντάει, καλό. Ρε ο λαγός ξέρει ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ. Θα ζωντανή. μαλάκα. Δεν το...
Ρε! Ναι. Θα κλάψουμε. Το κάρμα είναι αυτό. Πήγε να σε τιμωρήσει. Ωρε μάγκα. Ας φάω ένα μπισκότο, αφού δεν καταφέραμε να πάμε μέχρι την κορυφή. Με τόσο χιόνι. Καλά, έχει πάρα πολύ. Δείξε λίγο το απάτητο. Κρύο πάντως δεν έχει ούτε αέρα. Εκεί έχει. Δεν είναι κάτι κορυφογραμμή. Στην κορυφογραμμή. Και παίρνει θέμα, δεν περίπου 2 ώρες να φτάσουμε εκεί. Τι έχεις εδώ πέρα? Τι είναι? Λοιπόν, και εδώ είμαστε επιστροφής. Δυστυχώς δεν τα καταφέραμε, γιατί έχει χιόνι μέχρι το μπούτι πάνω, αλλά προσπαθήσαμε. Το τοπίο χάλια είναι λίγο. Το τοπίο λίγο χάλια είναι. Δεν πολύ ωραία. Τι είναι αυτό το χιονισμένο? Γιατί να υπάρχει? Πώς είναι έτσι? Χάλια, ναι. Σε μαρσμέλο. Και όπως γυρνάγαμε, το έγκλημα. Θα τελειώσει έτσι. Έλα. Γεια, γεια. Ωραία.